Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Και παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Επειδή όπως βλέπετε έχω 450 gems και μου είχε έρθει πριν από λίγες μέρες στο shop αυτό εδώ πέρα παιδιά, αυτή η προσφορά, να πάρουμε τον καινούριο Stumble Guy, τον Puppet. Είναι ο Πινόκιο με λίγα λόγια, είναι μια μαριονέτα και κοστίζει 400 gems. Οπότε σε αυτό το βίντεο θα αγοράσουμε αυτό το rare skin, είναι πάρα πολύ ωραίο παιδί γι' αυτό, και θα παίξουμε λίγο μαζί του. Και πιστεύω για έναν λόγο πάμε να τον αγοράσουμε. Σε 3, 2, 1, πάμε! Πάρα πολύ ωραίο παιδιά, πήραμε τον Puppet. Τον βγάλουμε μια screenshot. Πάρα πολύ ωραία. Πήραμε κι άλλο ένα καινούριο skin. Πάμε τώρα να τον διαλέξουμε. Πού είναι? Έτσι. Όπως βλέπετε παιδιά είναι ο Πινόκιο αυτός. Από δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω αν θέλετε και τα καινούργια skins που έχω. Έχω τον Dead Fred και τον Jungle Lantern από Legendary. Έχουμε τον Mr. Stumblebot από Epic. Και τον Puppet. Αυτά νομίζω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα πάμε να παίξουμε λίγα match. Για να δούμε αν θα νικήσουμε καμιά κορώνα. Ωραία, η πρώτη πίστα είναι το Jungle Roll. Τώρα λέω να πάμε από αριστερά. Εντάξει, δεν έπεσα. What? Όχι, το ξέχασα ότι είχα τρικλοποδιά. Ζιαου. Τον πέτυχα τον έναν, άντε γεια. Ζιαου. Περιμένετε και εμένα. Από εδώ. Περιμένουμε να έρθει από εδώ. Αυτό. Και έτσι. Ζιαου. Τον πέτυχα τον έναν και τον έριξα. Sure. Hop. Παρκουρίστας. Ζιαου. GG. Με τρικλοποδιά περάσαμε παιδιά. Τώρα αυτός ο μπανάνας μάλλον πέρασε. Να είμαι κι εγώ παιδιά. Όπως μπορείτε να καταλάβετε από το nickname μου. Τώρα εγώ είμαι τέρμα μπροστά στην άκρη. Αριστερά. Τέρμα αριστερά. Τώρα πάμε στον δεύτερο γύρο και σε ελπίζουμε να είναι κάποιος εύκολος. Επίσης παιδιά, μια ανακοίνωση. Τώρα για την κάμερα, για το face reveal τελικά δεν θα τη βάζω σε κανένα βίντεο μου. Επειδή δεν ξέρω γιατί, λίγο το σκέφτηκα, αλλά ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Εδώ τώρα και αυτός έχει την τρικλοποδιά. Wow. Θα μου έρθει το κόκκινο. Όπα. Τι κάνω. Όπα. Oh my god. Παραλίγο παιδιά. Παραλίγο. Πάμε από εδώ που έχει μόνο μπλε. Πέρασε παιδιά, δεν το πιστεύω. Μάλλον ένας με πρόλαβε και έπεσε πρώτος. Χαχα. Πάρα πολύ ωραία παιδιά. Περάσαμε. Τώρα πάμε στον τελικό. Ναι, το block dash, άντε γεια. Σε κάποια σημεία κιόλας είναι και χρήσιμη τρικλοποδιά. Βυζιαου.
Ω, μάλλον έφαγα κάρμα. Βιζιαμ, τώρα θα δεις. Πουμ. Ω, δεν το πέτυχα. Τι έχει κι άλλο στην τρικλοποδιά. Έλεος. Ουι, βιζιαμ. Ω, double hit, άντε γεια. Φάγατε κάρμα από μένα. Wow. Τώρα κι εγώ έφαγα. Ουι. Χαχα, δεν με πέτυχες. Θα κάνουμε πόλεμο, ξέρω εγώ, με τρικλοποδιές. Βιζιαμ. Ω, τι έκανα. Glitch. Όχι. Wow. Wow. Βιζιαμ. Να, σε αυτό το σημείο ξέρω εγώ φάνηκε χρήσιμη. Λοιπόν, να ανέβουμε πρώτα εδώ. Και 1, 2, 3, βιζιαμ. Πώς πετάχτηκα έτσι. 1, 2, 3, βιζιαμ. Όχι. Σάικ. Όχι αυτό. Τρέχα. Να, και εδώ φάνηκε. Κάτι μου λέει ότι θα νικήσω. Δεν ξέρω τι. Όχι. Όχι. Άντε για παιδιά! Πήρα κορώνα, δεν το πιστεύω! Ομιτζή! Ποιος είμαι εγώ? Άντε για παιδιά! Πήρα κορώνα, δεν το πιστεύω! Πάρ' την κορώνα, μπρο! Πολύ καλή αρχή, παιδιά. Όπα, μισό να βγάλω αυτή τη διαφήμιση, παιδιά. Ωραία. Λοιπόν, τώρα έχουμε 16 κορώνες, δεν το πιστεύω, παιδιά. Κάναμε μια τέλεια αρχή. Οπότε πάμε κι άλλο ένα μάτς και να τελειώσουμε το βίντεο επειδή είμαστε στα 7 λεπτά. Νόμιζα σε μια φάση ήμασταν στα 17 και εκείνη τη στιγμή αγχώθηκα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πίσω να πάρουμε και δεύτερη κορώνα, να πάμε 17 κορώνες. Ωραία. Πιστεύω μέσα σε αυτό το γύρο στο Paint Plus θα περάσουμε την εύκολη πίστα. Τρέχα. Όχι, παραλίγο. Κάποιοι πέρασαν, κάποιοι όχι. Μη μας μπρόχνετε, ρε. Όχι. Παραλίγο. Παραλίγο. Καλύτερα να πάω από εδώ. Τι στο... Από εδώ. Γρήγορα. Ναι, πέρασα. Άντε γεια. Πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Εγώ είμαι τώρα μπροστά. Τέρμα μπροστά, δίπλα σε έναν μαύρο δαίμονα και μια σαμουράι. Τώρα πάμε στον δεύτερο γύρο, που είναι το Bombardment. Τέλεια, παιδιά. Που είναι αλήθεια, είναι λίγο δύσκολο γιατί συνήθως χάνω σε αυτή την πίστα, δεν ξέρω τη φάση. Αλλά ταυτόχρονα είναι και εύκολη. Πήγα να πάω στο νερό. Θα με περικυκλώσουν οι βόμβες. Παιδιά, πήγα να χάσω από τρικλοποδιά τη φάση. Κάποιοι έχουν και την πουνιά. Wow. Wow. Τώρα θα δείτε Vision, τον πέτυχα τον έναν. Χαχα, είμαι toxic. Πήγα να φάω κάρμα από το ίδιο το νερό. Ξέρω εγώ. Vision, τον πέτυχα. Έλα, άλλοι δύο παρακαλώ, να πεθάνουνε.
Όλοι μαζεύτηκαν εκεί πέρα. Ο Χοκλόν φαίνεται σας. Όπα παιδιά, αυτό είναι ειδοποίηση. Άστε με εμένα ρε. Wow. Μάλλον εγώ θέλω... Αυτοί θέλουν εγώ να πεθάνω. Όχι ρε φίλε, έχασα. Έλα ρε φίλε, γιατί εγώ... Εντάξει, δεν πειράζει. Οπότε παιδιά, το σημερινό βίντεο αυτό ήτανε. Αγοράσαμε τον Puppet και παίξαμε μαζί του 2 μάτς. Πήραμε και 16η κορώνα. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να βάλετε ένα like, να κάνετε μια εγγραφή, να πατήσετε κουδουνάκι και καμπανάκι για να λαμβάνετε εδώ πίσω θα κάνω καινούριο βίντεο και μάλιστα να τα βλέπετε και πρώτοι. Γράψτε κάτι στο σχόλια αν θέλετε να παίξω κάτι άλλο ή να κάνω box opening. Ας πούμε στο Brawl Stars τώρα κρατάω κουτιά για ένα βίντεο για να κάνουμε box opening. Οπότε αν θέλετε γράψτε κάτι στα σχόλια αν θέλετε να το κάνω σε ένα βίντεο το box opening. Αυτά είχα να σας πω, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!